Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, προς τη τηλεόραση? Είστε πάρα πολύ καλά. Έχω μια χαρά και μιας και κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο για σήμερα που θα σας δείξω τη διαδρομή από το γήπεδο του Αιωλικού της Αγίας Μαρίνας, ένα χωριό στο νησί της Λέσβου, και από εδώ μέχρι το σπίτι μου. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά για τους 585 subscribers. Συνεχίζουμε δυναμικά, θέλουμε άλλους 15 για να φτάσουμε 600, που είναι και ο στόχος μου πριν τελειώσει το καλοκαίρι. Οπότε πάμε λίγο ένα subscribe όλοι, ένα like και ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε και κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει. Πάμε και εμείς να ξεκινήσουμε. Subscribe, παρακαλώ. Έχω έρθει με το ποδήλατο να σας δείξω τη διαδρομή, γιατί με τα πόδια θα ήταν πολύ επίπονη. Και πάμε, στρίβουμε. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, υπάρχει μια πολύ ωραία κατηφόρα. Αν ναι, και παιδιά, θα σας το πω αυτό για πρώτη φορά. Πάντα κράνος, είδατε και εγώ κράνος φορούσα. Γιατί δείτε εδώ, τι είναι αυτό το πράγμα. Πάντα κράνος, γιατί αν πέσετε και χτυπήσετε το κεφάλι σας στο πίσω μέρος του, αν χτυπήσετε το κεφάλι σας στο πίσω μέρος του κεφαλιού, μπορεί να μείνετε για πάντα ανάπηροι. Λοιπόν, πάμε. Γκαζώνουμε λίγο. Εδώ έχει μια στροφή. Το αφήνουμε λίγο τον γκάζι. Δείτε παιδιά πόσο όμορφο τοπίο. Μες στο δάσος να κάνεις ποδήλατο. Εδώ έχει νερά. Πάμε να συνεχίσουμε. Δείτε εδώ παιδιά ομορφιά. Και τι είναι αυτό το πράγμα? Να κάνεις ποδήλατο μέσα σε ένα δάσος. Το έχετε ξανακούσει. Με σκαπές να το έχετε ξανακούσει, αλλά το έχετε ξανακάνει. Συχνά έρχομαι εδώ πέρα και κάνω ποδήλατο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Χωρίς πλάκα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχει κατηφόρες, έχει ανηφόρες, δυσκολίες. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι περνάς ωραία. Αν είσαι από τη Λέσβο, σας συνιστώ μια μέρα να έρθετε να κάνετε ποδήλατο εδώ, αν μπορείτε. Τι ζόρι, παιδιά, τι ζόρι. Αλλάζουμε ταχύτητα. Τώρα πάμε. Στρίβουμε από εδώ. Δείτε εδώ. Αυτή η στροφή στην κατηφόρα είναι η πιο ωραία. Επίσης, κουράζονται πάρα πολύ τα πόδια σας. Κάνεις ποδήλατο σε ανηφόρες. Αλλά δεν πειράζει, είναι γυμναστική γι' αυτό. Πόρε φίλε, τι ζόρι είναι αυτό. Oh my god. Είμαστε σε μια ευθεία, δεν είμαστε κατηφόρα τίποτα. Τώρα πλησιάζουμε, έχουμε λίγο ακόμα, αλλά θα βγει, ξέρω εγώ, κανένα 6 λεπτό το βίντεο, οπότε δεν μας χαλάει και καθόλου. Μου φύγε το πόδι από το πεντάλι. Ούτε καν, τι 6 λεπτό λέω ρε παιδιά. 5 λεπτά θα βγει. Από εδώ περνάω αυτό το μέρος που βρωμάει υπερβολικά, είχε κάδους. Πόρε φίλε, βρώμα. Από εδώ πέρα περνάμε σε μια κατηφόρα και μετά ξαναστρίβουμε σε μια κατηφόρα. Και δυστυχώς φτάσαμε και τελειώνει τόσο γρήγορα το βίντεο, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Το φρένο. Βλέπουμε αν έρχεται κανένα αμάξι. Δεν έρχεται, οπότε πάμε. Έχουμε μια πολύ ωραία κατηφόρα. Ωραία φίλε, δείτε εδώ. Πολύ γρήγορα πάμε. Να το, εδώ πέρα είναι. Φτάνουμε. Φτάσαμε. Όπα, θα πέσει. Όπα ρε γάτο, φύγε. Όπα. Ορίστε και φτάσαμε. Πάμε μέσα να αφήσουμε τα ποδήλατα και να κάνουμε το outro. Γεια σας, μια χαρά. Κάνουμε βιντεάκι.
Τι βιντεάκι? Στο κανάλι μου, στο YouTube. Ωραίος. Τώρα ανέβα βιντεακά τέτοια. Ναι. Άντε ρε. Θα πετούσα τρίποτα, αλλά... Έλα, δεν βγαίνει το κράνος. Τι είναι? Πόδι καλύτερα. Αυτό, παιδιά, ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, ενεργοποιήστε το καμπανάκι για περισσότερες ειδοποιήσεις και τα λέμε.